τιμήμων και του τιμωμένου. Παρακαλώ πολύ, σηκωθείτε. Παρακαλώ πολύ, μπορείτε να λάβετε ξανά τις θέσεις σας. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην τελετή αναγόρευσης του κυρίου Heinz, ομότιμου καθηγητή του Πανεπιστημίου Wuppertal της Γερμανίας, ως επιτίμου διδάκτορος του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών. Προσφώνηση από την πρίτανη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, καθηγήτρια κυρία Άννα Μπατιστάτου. Κύριε Βουλευτά, κύριε Αντιπεριφερειάρχη Πύρου, κύριοι εκπρόσωποι του Δήμου Ινιτών πρώην Πρίτανη, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριοι εκπρόσωποι της 8ης Μεραρχίας, κυρία και κύριοι μέλη του Συμβουλίου Διοίκησης, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μέλη της Συγκλήτου, κυρία Κοσμήτωρα της Σχολής Επιστημών Αγωγής, κύριε Πρόεδρε του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών, κυρίες και κύριοι ομότιμοι καθηγητές, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητές φοιτήτριες και αγαπητοί μας φοιτητές, κυρίες και κύριοι. Αξιότιμε κύριε Heinz. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να καλωσορίσω στην ακαδημαϊκή κοινότητα του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων έναν εξέχοντα ακαδημαϊκό και επιστήμονα, τον ομότιμο καθηγητή του Πανεπιστημίου Wuppertal, κύριο Heinz. Η σημερινή αναγόρευση του κυρίου Heinz σε επίτιμο διδάκτορα του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών της Σχολής Επιστημών Αγωγής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων συνιστά μια ελάχιστη πράξη αναγνώρισης του έργου του και αποτελεί εξαιρετική τιμή για το Ίδρυμά μας. Dear Professor Heinz, the University of Ioannina has the honor to confer upon you the title of Doctor Honoris Causa of the Department of Early Childhood Education of the University of Ioannina in recognition of your outstanding contribution to the field of social pedagogy and social policy. Κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας παρουσιάσω εν συντομία την ακαδημαϊκή και επαγγελματική σταδιοδρομία και το ερευνητικό έργο του τιμόμενου. Ο κύριος Heinz είναι ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου Wuppertal, όπου διετέλεσε τακτικός καθηγητής, όπως επίσης και στο Πανεπιστήμιο του Bielefeld. Δίδαξε κοινωνική παιδαγωγική, κοινωνική πολιτική και θεωρείται θεμελιωτής της κριτικής παιδαγωγικής και της κοινωνικής παιδαγωγικής. Σπούδασε γερμανική φιλολογία, προτεσταντική θεολογία, φιλοσοφία και παιδαγωγική στο Πανεπιστήμιο του Μονάχου και στο Πανεπιστήμιο της Χαϊδελβέργης. Και στη συνέχεια εκπώνησε τη διδακτορική του διατριβή και την εφηγησία του στην παιδαγωγική επιστήμη στο Πανεπιστήμιο του Bielefeld. Ήταν επίκουρος και αναπληρωτής καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Bielefeld από το 1980 ως το 1991, τακτικός καθηγητής κοινωνικής παιδαγωγικής και κοινωνικής πολιτικής στο Πανεπιστήμιο του Wuppertal από το 1991 και μετά. Υπηρέτησε ως κοσμήτορας, Dean, του Τμήματος Κοινωνικών Επιστημών και μέλος της Συγκλήτου του Πανεπιστημίου Wuppertal. Υπερασπίστηκε την πρόσβαση πολιτικά ενεργών νέων που προέρχονται από μη προνομιούχα οικογενειακά περιβάλλοντα στο Πανεπιστήμιο. Ανέπτυξε τη θεωρία της κριτικής παιδαγωγικής και της κοινωνικής παιδαγωγικής, την οποία εφάρμοσε σε διάφορα ερευνητικά πεδία της παιδαγωγικής και της πρώιμης παιδικής ηλικίας. Το όνομα του καθηγητή Ζούνκερ είναι συνδεδεμένο με τη δυναμική παρουσία του στο διεθνή επιστημονικό χώρο, η δε συμβολή του
στην επιστήμη είναι πολύ σημαντική και η απήχηση του έργου του στην επιστημονική κοινότητα είναι τεράστια. Ο κύριος Heinz έχει να παρουσιάσει αξιόλογο συγγραφικό έργο που αποτελείται από 80 βιβλία, το οποίο παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την ελληνική πραγματικότητα, καθώς μέσα από τα βιβλία του θίγει επίκαιρα ζητήματα και παρουσιάζει τις επιστημονικές εξελίξεις για την κοινωνική παιδαγωγική στην πρώιμη παιδική ηλικία. Η ιδιαίτερη μνήμα θα πρέπει να γίνει στη μακρόχρονη συνεργασία του καθηγητή Heinz με το Πανεπιστήμιό μας και το Παιδαγωγικό Τμήμα Νηπιαγωγών. Η συνεργασία και η αλληλεπίδραση με τον καθηγητή Heinz αποτέλεσαν το εφαλτήριο για την προαγωγή του διεθνούς επιστημονικού διαλόγου, την πρόθεση της έρευνας και την υποστήριξη των φοιτητών και φοιτητριών και των νέων επιστημών. Το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και ιδιαίτερα το Παιδαγωγικό Τμήμα Νηπιαγωγών έχουν συνδιοργανώσει πληθώρα ακαδημαϊκών εκδηλώσεων καθώς και διεθνών επιστημονικών συνεδρίων, στο οποίο η συμβολή του καθηγητή Heinz υπήρχε κέρια και καθοριστική. Η σύναψη πρωτοκόλου συνεργασίας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και του Πανεπιστημίου Βούπερταλ συνέβαλε στην εξωστρέφεια του τμήματος, στην πρόθεση της έρευνας, καθώς και στην ενίσχυση των ερευνητών και ερευνητριών και των διδακτόρων μέσα από τη συμμετοχή τους σε ερευνητικά προγράμματα και σε διεθνή συνέδρια. Dear Professor Heinz, once again, I would like to extend our greatest appreciation and express our sincere thanks for your gracious presence in our university. This is a major honor for your university, which is gratefully acknowledged. Thank you very much. Έπαινος του τιμωμένου και ανάγνωση των κειμένων του ψηφίσματος του τμήματος, της αναγόρευσης και του διδακτορικού διπλώματος από τον πρόεδρο του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών, καθηγητή κ. Χαρίλαο Ζάραγκα. Αξιότιμη κυρία Πρίτανη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Αξιότιμη κυρία Αντιπεριφερειάρχη, αξιότιμε κύριε εκπρόσωπε αντιδήμαρχε σε θέματα παιδείας του Δήμου Ιωαννιτών, αξιότιμε κύριε Βουλευτά, κύριε πρώην Πρίτανη, εκπρόσωπε της 8ης Μεραρχίας, αξιότιμα μέλη του Συμβουλίου Διοίκησης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, αξιότιμη κυρία Κοσμήτωρα, Honorable Professor Dr. Heinz, κυρίες και κύριοι, αγαπητό ακροατήριο, ο καθηγητής Heinz είναι ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου του Βούπερταλ. Υπηρέτησε ως τακτικός καθηγητής του Βούπερταλ και δίδαξε την κοινωνική παιδαγωγική και την κοινωνική πολιτική. Έχει διδάξει σε Πανεπιστήμιο του Μπίλεφελτ και είναι διακεκριμένος Γερμανός κοινωνιολόγος και εκπαιδευτικός θεωρητικός γνωστό για τη σημαντική συμβολή του στις σπουδές της παιδικής ηλικίας και την θεμελίωση της θεωρίας της κριτικής παιδαγωγικής. Υπήρξε καθηγητής κοινωνικής παιδαγωγικής στο Πανεπιστήμιο του Βούπερταλ, όπου ανέπτυξε τη θεωρία του για την παιδική ηλικία ως κοινωνικό και πολιτισμικό κατασκεύασμα, αντί για μια απλή βιολογική φάση. Πασίγνωστη και άρτια διατιμωμένη είναι η θεωρία της κριτικής παιδαγωγικής, την οποία ανέπτυξε και εφάρμοσε σε διάφορα ερευνητικά πεδία της παιδαγωγικής της πρώιμης παιδικής ηλικίας. Σήμερα είναι διευθυντής του Γερμανικού Διεπιστημονικού Κέντρου Παιδική Ηλικία Κοινωνίες. Είναι εκπρόσωπος της έδρας της UNESCO, εκπαίδευση για την ιδιότητα του πολίτη, κοινωνικές επιστήμες και σύγκληση της μνήμης στο Camp des Miles Memorial και το Πανεπιστήμιο Aix Marseille. Ο καθηγητής Σούνκερ έχει να παρουσιάσει τεράστιο συγγραφικό έργο, όπως ανέφερε και η κυρία Πρίτανης πριν, αποτελείται από 80 βιβλία και ενδεικτικά αναφέρω η παιδική ηλικία στην Ευρώπη, πολιτική εκπαίδευση και κοινωνική δικαιοσύνη, προοπτικές για μια δημοκρατική κοινωνία, πολιτική κοινωνικοποίηση, συμμετοχή και εκπαίδευση, εκπαίδευση, καθημερινή ζωή και υποκειμενικότητα, εκπαίδευση και φασισμός, πολιτική ταυτότητα και κοινωνική εκπαίδευση στην ναζιστική Γερμανία. Πρόκειται για βιβλία που παρουσιάζουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον στην ελληνική πραγματικότητα, καθώς θίγουν επίκαιρες εξελίξεις του επιστημονικού λόγου για την κοινωνική παιδαγωγική στην πρώιμη παιδική ηλικία. Το έργο του επικεντρώνεται στη μελέτη των κοινωνικών ανισοτήτων, της πολιτικής κοινωνικοποίησης και της σχέσης εκπαίδευσης και κοινωνικής δικαιοσύνης. Επηρεασμένος από τη σχολή της Φραγκφούρτης και τον κριτικό μαρξισμό, ο Heinz υποστηρίζει ότι η εκπαίδευση δεν πρέπει να αφορά μόνο την απόκτηση γνώσεων, αλλά και την καλλιέργεια κριτικής σκέψης, αυτονομίας και κοινωνικής αλλαγής.
Έχει δημοσιεύσει εκτενώς σε θέματα παιδικής ηλικίας, εκπαίδευσης και κοινωνικής πολιτικής με ιδιαίτερη έμφαση στις ανισότητες και την παιδική φτώχεια. Μέσα από το έργο του συνεχίζει να επηρεάζει τις κοινωνικές επιστήμες, προωθώντας την ιδέα ότι η παιδική ηλικία πρέπει να αντιμετωπίζεται ως χώρος δικαιωμάτων και ενδυνάμωσης. Ο καθηγητής Heinz προώθησε σε πανευρωπαϊκό επίπεδο επιστημονικά πεδία που σχετίζονται με την κατανόηση του κόσμου και την προώθηση της ιδέας της χειραφέτησης. Καθοδηγητική αρχή στη σκέψη του και στην επικοδομητική κριτική στάση του απέναντι στους θεσμούς αποτελεί, όπως ο ίδιος έχει παραδεχτεί, η γνωστή φράση από το κατά Μάρκον Ευαγγέλιον «Το Σάββατο έγινε για τον άνθρωπο και όχι ο άνθρωπος για το Σάββατο». Από τη μαρξιστική φιλοσοφία υιοθετεί τη θέση ότι η ελευθερία του ενός είναι η προϋπόθεση για την ελευθερία όλων. Κριτικός μελετητής της εποχής του γερμανικού φασισμού και αναλυτής της αντίστασης. Ένα από τα σημαντικότερα ερευνητικά του προγράμματα ήταν τα παιδιά της αντίστασης στην ναζιστική Γερμανία. Ένα χρηματοδοτούμενο πρόγραμμα από το Γερμανικό Ίδρυμα Ερευνών, από το οποίο προέκυψαν πολυάριθμες καθοριστικές δημοσιεύσεις. Στο πλαίσιο αυτό εντάσσεται και το ερευνητικό πρόγραμμα με τίτλο «Το 1968 και το κοινωνικό παιδαγωγικό κίνημα», το οποίο μελέτησε μηχανισμούς υπέρβασης των αντιδημοκρατικών στάσεων. Επίσης χρηματοδοτούμενο από το Γερμανικό Ίδρυμα Ερευνών. Είναι ένας σύγχρονος εκφραστής του φιλόσοφου Ernst Bloch, παρατηρώντας και διατυπώνοντας την ελπίδα για μια δημοκρατική κοινωνία. Αντλεί από τις εμπειρίες του και τις γνώσεις που απέκτησε τόσο από τις σπουδές του, όσο και από την ενεργή συμμετοχή του στο δημοκρατικό φοιτητικό κίνημα, καθώς και από διάφορα παιδαγωγικά και πολιτικά πεδία δράσης. Σημαντικός σταθμός για την κοσμοθεωρία και την παιδαγωγική του σκέψη ήταν η διδακτική του εμπειρία στην πολιτική αγωγή των νέων, καθώς και η διδασκαλία του ως καθηγητής σε γυμνάσιο και αργότερα στο πανεπιστήμιο. Η τεράστια εμπειρία του σε διεθνείς επιστημονικές συνεργασίες και πανεπιστημιακή διδασκαλία αποτυπώνεται στο θεωρητικό του έργο, το οποίο έχει αναγνωριστεί διεθνώς ως θεωρητική σχολή. Μέσα από αυτό, πολλοί φοιτητές του, διδάκτορες και μεταδιδάκτορες, απέκτησαν την επιστημονική τους ταυτότητα και μεταλαμπαδεύουν την επιστήμη περαιτέρω. Είναι εκφραστής μιας κριτικής θεωρίας της παιδείας που στηρίζει την εκπαιδευτική πρακτική στη σοκρατική μεευτική και στην κριτική θεωρία του Θέοντορ Αντόρνο και Χέντελ Λεμπέβ. Το εύρος του επιστημονικού του έργου, κοινωνική φιλοσοφία, κοινωνική θεωρία, θεωρία της παιδείας, έρευνα για την παιδική ηλικία, αποτυπώνεται σε πολυάριθμες μονογραφίες και επιστημονικά δοκίμια. Πέραν της μονογραφίας του, εκπαιδευτική θεωρία και εκπαιδευτική πρακτική και της υφηγεσίας του εκπαίδευση καθημερινή ζωή υποκειμενικότητα, έργο του που μεταφράζεται στην ελληνική το βιβλίο του με τίτλο «Νέο ξεκίνημα της κριτικής επιστήμης της αγωγής». Θεωρείται ίσως το σημαντικό έργο για την εξέλιξη της κριτικής παιδαγωγικής στις τελευταίες δεκαετίες. Ο καθηγητής Σούνκερ έχει διοργανώσει σειρά διεθνών συνεδρίων με το τμήμα μας, το Παιδαγωγικό Τμήμα Νηπιαγωγών, όπως το Διεθνές Συνέδριο Προσχολικής Αγωγής, η έρευνα στην παιδική ηλικία, προσδιορίζοντας ένα νέο ερευνητικό τοπίο, συμβάλλοντας και στη χρηματοδότησή τους από τους διεθνείς φορείς. Καθώς επίσης το Παγκόσμιο Συνέδριο με τίτλο Human Development in Times of Crisis στην Αθήνα. Συνεργασίες γόνιμες που αποτελούν παρακαταθήκη για το μέλλον και τη διεθνή επιστημονικό προσανατολισμό του τμήματος. Είναι μέλος της Διεθνούς Επιστημονικής Συμβουλευτικής Επιτροπής της έκδοσης του περιοδικού Παιδαγωγική Θεωρία και Πράξη. Στη βάση της επικοδημοτικής συνεργασίας μας, το Διεπιστημονικό Κέντρο Παιδικές Ηλικίες Κοινωνίες και του Κέντρου Διεθνών Μελετών Κοινωνικής Πολιτικής και Κοινωνικών Υπηρεσιών του Πανεπιστήμιου του Βούπερταλ, κέντρα τα οποία ο καθηγητής Σούνκερ επί σειρά ετών διευθύνει, προγραμματίζουν την υπογραφή μνημονίου συνεργασίας των δύο πανεπιστημίων με στόχο την χρηματοδότηση ευρωπαϊκών ερευνητικών προγραμμάτων πάνω στην έρευνα της πρώιμης παιδικής ηλικίας και τους θεσμούς της, καθώς και στη δημιουργία πλατφόρμας για τη διοργάνωση ετήσιων επιμορφώσεων για διδακτορικούς φοιτητές και φοιτήτριες, summer schools, εργαστήρια και άλλα. Τέλος, απόφοιτες νηπιαγωγοί του τμήματός μας εκπώνησαν τις διδακτορικές τους διατριβές στο Πανεπιστήμιο του Βούπερταλ υπό την επίβλεψη και καθοδήγηση του καθηγητή Heinz Schunger. Σας ευχαριστώ. It's a big honor for us, Professor Dr. Heinz Schunger, this moment. Thank you very much. Ψήφισμα. Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών της Σχολής Επιστημών Αγωγής τύχη αγαθή, πριτανευούσης εν τον Ιωαννίνης Πανεπιστήμιο, Άνης Κωνσταντίνου Μπατιστάτου, κοσμητευούσης εν τη Σχολή Επιστημών Αγωγής Νικολέτας Δημητρίου Τσιτσανούδη, προεδρεύοντος εν το Παιδαγωγικό Τμήμα Νηπιαγωγών Χαριλάου Κωνσταντίνου Ζάραγκα,
Εισηγησαμένου δε του καθηγητού Χαριλάου Κωνσταντίνου Ζάραγκα, έδωξε ομοθήμος στο τμήματι επειδή Heinz Sunker, ομότιμος καθηγητής Πανεπιστήμιου Βούπερταλ της Γερμανίας, τα περί την πολιτικήν παιδείαν εξόχως πραγματευόμενος, διαπρεπής εραστής της παιδείας, αναδέδεικτε ικανόν κτόμενος συναφών παιδαγωγημάτων πλούτων. Διατριβέστε και συγγράμμαση την των τούτων σπουδήν εις άκρον προώθησεν. Διαπρέψας δε εις την έρευνα και την διδασκαλίαν την πολιτικήν παιδείαν. Επένεσε αυτόν και του παιδαγωγικού τμήματος νηπιαγωγών, επίτιμον διδάκτορα ανάδειξε. Το δε ψήφισμα τόδε εις μεμβράναν ανάγραψε και του παιδαγωγικού τμήματος νηπιαγωγών πρόεδρων εν τη αιθούση τη μεγάλη ανάγνοντα και τα στήμιας ανίποντα επιδίδοντα αυτό. Εάν ημέρα η αναγόρευσης γέννηται, ανανεώνομιστε εγένετο εν Ιωαννίνης, τη 10η του μηνός Οκτωβρίου, έτη 4ο και 20ο και δυσχιλιοστό, ο πρόεδρος του τμήματος Χαρίλαος Κωνσταντίνου Ζάρακας. Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, Σχολή Επιστημών Αγωγής, Παιδαγωγικών Τμήμα Νηπιαγωγών Αναγόρευσης. Επειδή δίπερ το Παιδαγωγικό Τμήμα Νηπιαγωγών της Σχολής Επιστημών Αγωγής του εν Ιωαννίνης Πανεπιστημίου Heinz Sunker, ομότιμον καθηγητή Πανεπιστημίου Βούπερταλ της Γερμανίας, άξιον απέφυνε το επίτιμου διδακτορικού αξιώματος. Η δε πρίτανιστη του τμήματος γνώμη επινεύει, διατάφτα εγώ, Χαρίλαος Κωνσταντίνου Ζάραγκας, καθηγητής κινητικής αγωγής και μαθήσεως, νύνδε του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών, πρόεδρος χρώμενος, τη δυνάμει, ειν παρά των πανεπιστημιακών νόμων λαβών, έχω τον Heinz Sunker, επίτιμον διδάκτορα του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών. Δημοσία αναγορεύω και πάστα στας προνήμιας το πανεπιστημιακό τούτο αξιώματι, παρεπόμενας αυτό απονέμου. Εγένετον Ιωαννίνης, τη 10η του μηνός Οκτωβρίου, έτη 4ο και 20ο και δυσχιλιοστό, ο πρόεδρος του τμήματος Χαρίλαος Κωνσταντίνου Ζάρακας. Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Πριτανευούσεις εν το Ιωαννίνης Πανεπιστήμιο Άνης Κωνσταντίνου Μπαντιστάτου, καθηγήτριας ιατρικής, κοσμητευούσεις εν τη Σχολή Επιστημών Αγωγής Νικολέτας Δημητρίου Τσιτσανούδη, καθηγήτριας γλωσσολογίας και ελληνικής γλώσσης, Χαρίλαος Κωνσταντίνου Ζάραγκας, καθηγητής κινητικής αγωγής και μαθήσεως, επειδή του παρόντος πρόεδρος του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών, Heinz Sunker, ομότιμον καθηγητήν Πανεπιστημίου Βούπερταλ της Γερμανίας. Δόγματι Ομοθήμου του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών, εις τους επίτιμους διδάκτορας ενέκρινε. Εγένετο εν Ιωαννίνης τη 10η του μηνός Οκτωβρίου, έτη 4ο και 20ο και δυσχιλιοστό. Η πρίτανης Άννα Κωνσταντίνου Μπατιστάτου, η κοσμήτερ Νικολέτα Δημητρίου Τσιτσανούδη, ο πρόεδρος Χαρίλαος Κωνσταντίνου Ζάρακας. Σας ευχαριστώ. Περιένδυση του τιμωμένου με την τύβαινο του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων από την κοσμήτωρα της Σχολής Επιστημών Αγωγής καθηγήτρια κυρία Νικολέτα Τσιτσανούδη και επίδοση των τίτλων από την πρίτανη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων καθηγήτρια κυρία Άννα Μπατιστάτου. Ομιλία του τιμωμένου με θέμα Democracy, Childhood Pedagogy. Dear Professor, please come to the stage. Αξιότιμη κυρία
Brittany, honorable members of the governing board, honorable members of the Senate, dear colleagues, dear guests, dear students, dear friends. Before I give my acceptance speech, I would like to make one remark concerning this very special honor for which I'm grateful to the University of Ioannina and its bodies who decided to give it to me unanimously, as I learned. My remark concerns the tradition in which I grew up, and I grew up in a northwest German little town, and this town, the spirit of this town, the spirit of my family, was determined by the anti-fascist resistance of the so-called Bekennende Kirche, confessing church in the time of German fascism. And I'm aware of the special honor of this award by a Greek university, because one of my collaborators and other people have shown that Greece suffered the most by Nazi occupation and the crimes of the German fascists. Therefore, I'm really very grateful, and I take this as a possibility for European cooperation in a new style, in a new mind. Democracy, childhood studies, pedagogy. I thought this shows in the combination of terms a little bit of my scholarly work in the last decades. And we have to start with considerations about the state of the contemporary times, the connections between democracy and capitalism, and the various crises we face since some decades. It's not only in the last years. 5 old men, I'm sorry for that, to my feminist friends, macro-sociologists, published 10 years ago a book with the title Does Capitalism as a Future? And they were all big shots, as we say in sociology. And they argued that there is looming a structural crisis much bigger than the recent Great Recession, which might in retrospect seem only a prologue to a period of deeper troubles and transformations. And I think even if they are sociologists, they didn't know that they would be right. And they say open-ended struggles will play a crucial role in selecting the routes and collective destinations. Moreover, social science can make a difference in the coming years. Macrohistorical theories warn against disastrous future possibilities, and they name nationalism, militarism, neo-fascism. This has to be connected to Shoshana Zuboff's great study, The Age of Surveillance Capitalism, the fight for a human future at the new frontier of power, dealing with the developments in Silicon Valley in the last 40 years. And she is an emerita of the Harvard Business School, and she argues the entangled dilemmas of knowledge, authority, and power are no longer confined to workplaces as they were in the 1980s. Now their roots run deep through the necessities of daily life, mediating nearly every form of social participation. And she concludes, surveillance capitalism's anti-democratic and anti-egalitarian juggernaut is best described as a market-driven coup from above. And this has to be connected to what some other sociologists, Shipman, Edwards, and Turner in 1980 in the study The New Power Elite, referring to the classical power elite study, say, the key question about today's elites are easy to ask.
how did a few spectacularly wealthy bankers and fund managers, whose magic money tree crumbled to sawdust in 2008, get themselves bailed out with public funds that no health service or infrastructure commission could dream of, or I would add, no social worker? Why did democratically elected governments allow the 1% and those at the even more exquisite decimal places to flee further enriched from a market meltdown that would traditionally have culled their capital? Against this background, the question is democracy or capitalism? And two political economists from a famous university in the US, Bowles and Gintis, already argued in 1986, Democracy and Capitalism. Democracy means, and that's relevant for my positioning, a commitment to the progressive extension of people's capacity to govern their personal lives and social histories. The realization of this aim requires establishing a democratic social order and eliminating the central institutions of the capitalist economy, that means the ownership rights. And their thesis is, no capitalist society today may reasonably be called democratic in the straightforward sense of securing personal liberty and rendering the exercise of power socially accountable. And a Canadian political scientist, Ellen Maxence-Wood, said in her study on democracy, capitalism has made it possible for the first time in history, and she compares that in some of her studies to the ancient Greek democracy type, to conceive of political rights as having little bearing on the distribution of social and economic power. And it was possible to imagine a distinct political sphere in which all citizens were formally equal, a political sphere abstract from the inequalities of the wealth and economic power outside the political domain. Second step, childhood studies and the competence paradigm. The principle number one is the competence paradigm seeks to take children seriously as social agents in their own right. And there are analyses how social constructions of childhood not only structure their lives, but also are structured by the activities of children themselves. The paradigm examines the social competencies which children manifest in the course of their everyday lives and the manifold other arenas of social action. Therefore, that's the conclusion of a paper by Ian Hutchby and Joe Moran Ellis, who is with us here today. It is necessary to link the social competencies integral to children's real-world activities with the structural and interactional frameworks of everyday life in modern societies. And this has to be developed against the well-known critique of instrumental reason and a concept of Bildung, the concept of classical paideia, as I learned from Professor Pantazis, and Bildung is dealing with questions of education in the perspective of full human development. And this has to be done against the background of what Manuel Castells, one of the most influential contemporary sociologists, calls in his third volume of his trilogy on the information age, that there is an extraordinarily gap between our technological overdevelopment and our social underdevelopment. And he concludes, we need not only responsible governments, and obviously that's already one big problem today, but a responsible, educated society. And I would add a society consisting of citoyens who are socially competent,
who are politically acting and who are reflexive. And as Adorno already more than 50 years ago called it, humans have to recognize themselves as subjects of political processes to value democracy and participation, and that means Bildung. Pedagogy of maturity and responsibility, a concept from Theodor Adorno's Education for Maturity and Responsibility, coming to consciousness, consciousness raising, as the English-speaking world calls it, education for contradiction and resistance, and the concept of social equality from the beginning, the challenge for early childhood education. And I think we have to connect that, and I would like to discuss this with some colleagues later, the old ancient Greek tradition of the use of the terms phronesis and sophrosine. And I think that is the incorporation in the old world for what is here called Mündigkeit, maturity, and responsibility. And this Mündigkeit, I would argue in an emphatic way, is the only chance to fight what already Paulus in his letter to the Galata called the Thoid Adolphoi with the fake news. So the concept of fake news is not so new. Even Paulus had to fight against that in the times of early Christianity. And I can only say it was to some extent successful how he did it, but he had to write quite many letters to many communities. So, to sum up, we have to mediate concepts of sociology of education and childhood studies, politics of education and politics of childhood, and I would argue a critique of capitalism which takes seriously the interrelatedness of children and democracy, thus entails, firstly, recognizing that real democracy can only be understood as including all members of a world society, so even more than only the European Union, and we are aware of the problems we face already here. Secondly, acknowledging that children are social actors, socially competent and socially relevant, and the challenge is how do they become adults who are social actors, socially competent and socially relevant. Thirdly, we have to overcome ideological barriers from which ideas such as incompetent and vulnerable arise for all generations. And the perspective is, mit Heinrich Heine, a world of peace, prosperity, and freedom based on the knowledge of the people about their lives and about their political principles. Thank you for your attention. What do I do now? Okay. Thank you. Ακολουθεί μουσικό πρόγραμμα με τη μεταπτυχιακή φοιτήτρια του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών κυρία Γεωργία Αναστάση και τον μουσικολόγο κύριο Ελευθέριο Καραγιάννη.
Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για την τιμητική παρουσία σας στη σημερινή τελετή. Μπορείτε να συγχαρείτε τον τιμόμενο και τις αρχές του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων κατά την έξοδό σας. Αποχώρηση των αρχών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων.